Ναι, τέλος πάντων, γεια σας παιδιά. Κάνουμε ένα νέο βίντεο με 3 φίλους. Τον Σάββα που τον είδατε στο προηγούμενο βίντεο και τον Στάθη. Και τον άλλο φυσικά. Γεια σας παιδιά, είμαι καινούριος, θα με γνωρίσετε και εμένα. Ναι, τώρα πάμε. Τώρα πάμε. Λοιπόν, πάμε στην πίστα. Ναι. Πάμε λίγο το παιχνίδι. Πάμε παιδιά, Κοίτα εδώ Μέρικα. Κοίτα εδώ. Θέλει να παρέψεις. Σκότωσε η Λίλη. Κοίτα, θέλω να παρέψεις Fruit Μέρικα. Άκου εδώ Λίλη. Φάτα ρε Λίλη, φάτα. Κάρμα. Rip Lily. Κάρμα is real. Κούρμας. I'm Legend Thanos, I like you. Άρε τα μποτάκια ήταν ρε. Με σκότωσαν τα ποτάκια του Άσου. Ναι ρε, μια που με κυνηγάει ένας El Primo 14 με 14 blinks. Και εμένα μου κυνηγάει. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. 15.000 ζωή. Άρα λοιπόν. Στάθη τρέχα. Μη. Έλα ρε φίλε. Α, δεν τον είδα. Έλα, 5, 4, 3, 2. Στα 2 δευτερόλεπτα ρε, δεν πειράζει. Α, τουλάχιστον πήραμε κάτι κίτρινο. Τουλάχιστον κάτι. Είναι τουλάχιστον. Κερδίσαμε. Α, όχι, δεν το. Ναι, κερδίσαμε. Α, όχι. Δεν Σειρά και κερδίσαμε. Τέλος πάντων. Πάμε στην πίστα. Περιμένω τους δύο τυπάδες. Λοιπόν, Όχι, δεν μπορείς, είναι μέχρι ένα όριο. Το ξέρω. Sorry. λοιπόν, πάμε σε επόμενη πίστα γιατί η προηγούμενη δεν πήγε πολύ καλά. Νομίζω θα χάσουμε, ο Dog είναι full χασμένος. Ναι, ρε, το πετυχαίνω 5 φορές μέχρι να το σκοτώσω. Εδώ ξοδεύω όλα μου τα τέτοια και με τη δύναμη Έχει σε αυτή τη γενιέται. δύναμη τώρα. Μπουπ. Φάτα ρε Colt. Άρα είπε Colt όλοι κάτι. Λοιπόν, για ακούστε με. Νομίζω ο Colt αξίζει για έναν Super Air. Για rare όμως όχι. Τέλος πάντων, αυτό είναι. Άμα φτάσουμε 10 likes θα σας έχουμε μια Και έκπληξη. 5 subscribe. Και 5 subscribers. Μπορεί, άμα κάνετε 10 likes μας φτάνει. Σας παρακαλώ, εγώ θέλω και 10-10. Όλα ίδια. Σας παρακαλώ. Και άμα γίνει αυτό έχουμε έκπληξη. Ένα μυστικό βίντεο. Εγώ δέχομαι μόνο 5-5-10. Που δεν συνεχίζει με τα υπόλοιπα. Θα το δείτε όταν γίνει αυτό. Όταν γίνει αυτό. Άμα φτάσουμε 10 likes και άμα πάει πολύ καλά το βίντεο θα μπορεί να κάνουμε. Πείτε και στους φίλους σας. Όχι Να μπορεί. μας κάνουν subscribe. Για να κάνουμε αυτό που θέλετε. Όπα παιδιά, φύγετε, πέθανε. Όχι, εδώ μου έβαλε τείχος ο Άλεξ. Don't worry. Όχι, Είναι και αυτός ο Μπέρι τώρα. μας έχει ζαλίσει. Αυτός με τα ερωτηματικά τι φάση. Να μπες μέσα και να διευθύνεις στους πάμε. Ούτε εγώ το έχω καταλάβει. Εγώ το πάω. Με τα ερωτηματικά. Ερωτηματικό παιδός. Λοιπόν. Έλα, σκότωσε το. Άντε μπράβο. Πάμε, σε έχω. 10 Ου, τρέχω. 10 μόνο, 10. Τρέχω για τη ζωή μου. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βγήκαμε δεύτερη, καλό είναι. Play again πατήστε παιδιά. Όχι, πήραμε στεράκι. Παιδιά,
Έχω κι εγώ ένα αστεράκι, θα το ανοίξω τώρα. Legendary! Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Ένα rare ήταν. Super Red. Ray. Εγώ Super Red. Πάμε. Αστεράκι στο επόμενο Νίκης. Πάμε στην πίστα. Ο Λάρη και ο Λόρι είναι μες στην πίστα και θέλουν να μας σκοτώσουν. Μας κοιτάνε Όχι, απειλητικά. μια χαρά είναι ο Λάρι Λόρι. Δεν αξίζει για έπικα, αξίζει για τον αμύθι τρίμπο. Γιατί τον έχουν βάλει τον αμύθι. Πάμε σίγμα, σίγμα boy, σίγμα boy, σίγμα boy. I just wanna hear what the boy. Παιδιά, αυτές τις σαβούρες Dubai chocolate με τις τρώτε. Είναι λίγο ανθυγιεινές. Και έχει πράσινη κουράδα από μέσα. Σου άρεσε? Ναι. Και λέω τώρα μην τρώτε. Πράσινη κουράδα. Είναι σαν μπουένα, αλλά το μπουένα είναι καλύτερο. Η σοκοφρέτα είναι χειρότερη. Είναι αυτά είναι. Πάμε, παιδιά. Έχω δύναμη. Ρίπμα. Δηλαδή εκείνο το μοσχουτάκι είναι σαν καμπούστε. Παιδιά, παρακάτω το κινητό. Λοιπόν, έλα ρε. Έλα με το σίγμα boy. Έλα ρε Spike, φάτα ρε Spike. Πάμε Όχι και τάρα. με ρέντα. Σκότωσα τρεις μαζί ρε Με φίλε. ρέντα Σκότωσα μια νουτέλα. ολόκληρη ομάδα μαζί. Τι έκανα? Αν υπήρχε star player στο τρίο ή στο duo, φαντάζομαι θα έβγαινα εγώ. Δεν πειράζει. Πήρα και εγώ 200 XP τώρα. Πάμε. Δεν πήρα τίποτα. Περιμένετε, βλέπουμε quest όλοι μας. Θα δούμε τι quest έχουμε. Μα μείναν 2 trophies και θα πάρω 100 τέτοια. 100 power points. Λοιπόν, έντε. Για 5 επίσης, παιδιά, θα παίξουμε το αγαπημένο παίκτη του Στάθη. Τον Νίκο. Έλα ρε Μίκο, δυστυχώς δεν σε έχω. Θέλω Μίκο. Θανκ. Το παραδέχομαι, ο Μίκο δεν είναι και τόσο καλός στο τρίο. Είναι στο solo καλός. Ξέρω. Έχει και αυτή τη σπασμένη δύναμη. Παιδιά, Παιδιά, αυτό. πάμε. Τι λέτε βρίσκεσαι γράφει, παιδιά. Έλα, κοίτα. Κοίτα εδώ. Έλα, δεν πειράζει. Φύγε Στάθη, φύγε. Φύγε Στάθη, φύγε. Φύγε Στάθη. Στάθη, φύγε. Είναι εκεί μέσα. Μην ξαδεύεις δύναμη. Βγήκα. Αυτή με σκότωσε. Έλα ρε. Πριν λίγο δεν με σκότωσες, εσύ επανέξυπνα. Τώρα μου ξανασκότωσες. Που πανέκτηψες δεν ξανασκότωσε. Έτσι. Πρέπει να το σκότω. Α, το Στάθη δεν είναι. Κοίτα, όχι. Πέθανα Σάβα, φύγε. Φύγε. Αγάρι μου. Δεν μπορώ. Αυτό ναι. Παιδιά είναι πανάχρηστος ο Νίκο. Ρίγκα, ρίγκα. Κι αν πήρε 100 power points. Ο τύπος πήρε μέσα σε ένα βίντεο 200 τρόφις. Δεν παίζει. Μέσα σε 8 λεπτά πήρα 200 τρόφις. 9, συγγνώμη. 9 και 50. Θα βάλω shade να το δοκιμάσω. Πάμε. Θα δοκιμάσω με shade
Και μετά θα βάλω Chrome. Και εγώ Eve. Στο επόμενο βίντεο Αν πάρουμε 10 like και 1 ή 2 subscribers, θα μας γράψετε στα σχόλια τι παίκτη θέλετε να βάλουμε. ακριβώς τι παίκτη θέλετε να βάλουμε και οι τρεις μας. Θα γράψετε, ας πούμε, ο Στάθης θα βάλει αυτόν. Ο Αλέξανδρος θα βάλει αυτό και ο Σάββας θα βάλει αυτό. Και θα το κάνει. Όχι βασικά, επειδή δεν ξέρουμε όλους τους παίκτες και δεν ξέρουμε ποιους θα βάλει. Και όποιος κάνει τα περισσότερα. Άμα είσαι πολύ ωραίος. Όχι, όχι. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Η άλλη έχει αυγό πάνω. Μόνος μου ρε παιδιά. Ω, ναι, φύγε Εύε. Φύγε. Φύγετε. Σας έκανα όλους dump. Φύγε Στάθη. Δεν μπορώ. Θα βάλω Chrome τώρα, σοβαρεύω. Είμαι πολύ καλός με Chrome. Τι θα βάλεις? Chrome. Γκρομ. Νόμιζα ότι άκουσα ραμ. Τι λες? Ραμ. Πάμε τι λέμε. Πάμε γεια. Πάμε. Παιδιά λέω να βάλω πάμε. Είπα, η χοντρή. Μια χαρά παίκτη λένε πάμε. Εντάξει. Και φανταστείτε, έβγαλαν αυγό Παμ, αυγό Ρίκο, στο τέλος θα βγάλουν και αυγό Έργαρτ. Άντε μωρέ. Δεν στη βγήκε στο προπάς, μπρο. Άντε. Γκρόμ ρε φίλε. Γκρόμ. Ναι, 30 βρες θα το πω. 30. Το ξέρω. Αυτό το πω. Μόνο που για την τζέλ. Τόσο κάνεις όσο Ξέρω. Τέλος πάντων. Και άμα θέλετε γράψτε και... Όποιος, ξέρετε γιατί όποιος έχει το προπάσει με προ. Επειδή είναι αρχική του λέξη ρε παιδιά. Ρε παιδιά, τελειώνετε. Άντε παίξτε. Σταματήστε. Μην κάνετε βλακές, να μην είμαστε όλοι μαζί. Ναι ρε παιδιά, πάμε. Πάμε λίγο. Ναι ρε. Ναι. Πάω. Κοίτα εδώ. Όχι. Δείτε αυτά. Να το και πάει παρακάτω. Φύγε από εδώ, Μέικ. Δεν θέλω να πας παρακάτω. Όχι ρε. Δεν το έχω. Έλα ρε φίλε. Είναι... Με εμένα τι θέλετε να κάνω εγώ? Τι λες να κάνεις? Λοιπόν, σε λίγο παίρνουμε και Αστέρης, Ποραπαπίος. Όλοι ολοκληρώσαμε το πας. Όλοι. Όλο το πας. Τώρα είναι αγοράσει το πας. Θα μου το δώσω όλα. Τίποτα ρε Στάθη, άντε τώρα που δεν αγοράσει και σπάς. Το έχω ήδη. Ενώ το επόμενο να αγοράσω. Ξέρω ρε. Και το ολοκλήρωσα. Γι' αυτό πήρα τις 2 σκηνάρες που θέλω. 3 είναι. Άτες μου έδωσε. Ναι ρε, τη μία την πήρε ο Σάββας. Α, ναι ρε, ναι. Είπε ο Στάθης το Σάββα να, άμα είναι να του την ανήκει, πήρε το κινητό το Σάββας και προχώρησε και μετά το έκανε. Του άνοιξε το τέτοιο. Εγώ κανονικά ζω Παρίσι. Πεπεράνω. Άμα εσύ ζεις Παρίσι, εγώ ζω Ιταλία. Παιδιά, sorry, αλλά μπορεί και να χάσω. Πάω εγώ στον Byron να δω άμα θα χάσω. Ο Byron είναι σπασμένος, έχασα. Έχει δηλητήρια. Κοίτα, έχουν αυτή τη βλακεία του Ρίκο να πούμε. Κοίτα εδώ ρε,
Η Bonnie τώρα, αν μου κάνει δύναμη Bonnie, έχω εξφεντονιστεί. Είδε το άλλο κόσμο. Όχι, όχι. Μου κόψε 4.000. Η άλλη έχει 16 τέτοια gems, πώς τα λένε αυτά τα πραγματάκια. Και έχει 11.000 gems. Όπα, όπα. Θα πληρώνω εκεί μέσα. Ρε παιδιά. Μη. Εγώ. Ή παρακαλώ λίγο τρίπλα. Play again, παιδιά, play again. Play again. Άστα. Μετά εγώ, Ναι. Έλα. Κάνω και εγώ τα δύο αυτό. Εγώ δεν. Πούς. Ναι. Εσύ. Αυτό το άφησε, αυτό. Δεν το άφησε. Πρέπει να δει από αυτό να πει να δώσει για να είσαι ναι. Όχι. Δεν σου πω ότι κάνουμε για αυτό το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά. Όχι bounty, δεν θα. Θέλω όχι bounty. Όχι bounty, ναι. Θα βάλω μπαρ. Άντε ρε παιδιά. Μετά ήθελα να βάλω ένα παίκτη που είναι τηλεορασάκιας και αυτός είναι ο καλός και όμορφος μπάστερ. Άντε ρε παιδιά. Λέτε. Εγώ έχω πατήσει εδώ και ώρα, ρε φίλε. Σόνοφε. Έχεις το σπάνις. Ναι καλά παιδιά, δεν είχα πατήσει εδώ και ώρα, να ξέρετε. Για αυτό το μυστικό που σας είπα. Παιδιά, βάλτε τώρα έτσι για πλάκα 10 subscribers. Θα το κάνουμε πολύ ωραίο και θέλουμε subscribe. Γι' αυτό πατήστε όλοι subscribe. Subscribe μόνο. Είναι πολύ. Άντε ρε Παμ, φύγε από τη μέση. Θα σας πάσω το ξύλο. Την άλλη φορά στείλτε στα σχόλια, βασικά σε αυτά τα σχόλια στείλτε πόσο θέλετε να είναι. Τι εννοώ δηλαδή. Πόσο θέλετε να είναι το βίντεο, πόσο χρόνο. Ναι, στείλετε ναι, για να μην, άμα σας αρέσουν τα μεγάλα, στείλτε μας να κάνουμε μόνο μεγάλα. Άμα θέλετε μικρά, να κάνουμε μόνο μικρά. Θα κάνουμε πλειοψηφία με αυτά που θα στείλετε. Και βασικά, όποιο πάρει τα περισσότερα likes, θα το κάνουμε. Όχι, όχι, μπορεί να μην πάρει και likes. Οπότε... Άμα δεν πάρει likes, με την πλειοψηφία. Στείλε εσύ σαν μήνυμα να γράψουν όλοι ποιος θέλει να το κάνουμε με πολλή ώρα. Και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, άντε ρε παιδιά. Πάμε ρε, αυτοί πάμε τώρα. Κοντεύω για hyperchat. Πήρες hyperchat. Δεν το έχω το hyperchat σε σου, ποιο είναι. Το ξέρω καν. Όχι. Φύγε μπάζ. Φύγε μπάζ. Φύγε μπάζ. Φύγε μπάζ. Δεν μπορούσα. Φύγε. Πόσο θες. Πόσο δεύτερο. 3. 2. 1. Βγήκες. Ναι ρε φίλε. Βγήκα κι εγώ. Άουσε. Παιδιά, τρίτη. Καλή θέση είναι. Παιδιά, πάμε να αλλάξουμε παιχνίδι. Θα μπω wipeout. Παιδιά, για λίγο βγαίνει ο Σάββας. Πρέπει να νικήσει κάτι. Θα βάλω Edgar. Γι' αυτό θα παίξει. Τι όχι, θα βάλω... Ένα hyperchat. Ποιον από όλους να βάλω. Θα βάλω Daryl επειδή είναι και καλός. Ναι. Παιδιά, ήδη έχουμε κάνει 20 λεπτά το βίντεο. Γι' αυτό άμα θέλετε κι άλλο περιεχόμενο, πατήστε ένα subscribe. Όχι subscribe, βάλτε και subscribe όμως, στείλτε και subscribe. Κουδουνάκι
like και σε όλους τους φίλους σας. Στείλτε όμως και στα σχόλια αυτό που σας είπα πριν. Πόση ώρα θέλετε. Όσο θέλετε εσείς θα το κάνουμε, παιδιά. Δεν είναι... Εντάξει, Όμως αν δεν απαντήσει κανείς θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Οπότε πρέπει να απαντήσετε. Ναι, παιδιά, απαντήστε. Θέλουμε να έχουμε επιτυχία στα βίντεο μας. Για να συνεχίσουμε και το κανάλι. Όχι ρε, Σπούκης. Όποιος είναι, βλέπει λίγο καιρό το βίντεο μου. Και να δω, τι τον κάνω τον Dynamite. Πάμε, γεννήθηκα κι εγώ. Για να δούμε τι θα Όχι, εδώ πέρα είναι ο Mr. P, είναι ένας πολύ Mr. P. Είναι και η Mandy που έχει Βοήθεια, στάθη. Όπα, θα μου κάνει δύναμη η Mandy και ξέρεις τη δύναμή της. Δεν ξέρω. Θα με Βοήθεια, πυρπολίσει. θα πεθάνω. Κοίτα εδώ. Κάλτζο. Όπα. Μη πας πάνω τους. Μόνος. Φύγε μπρο, έχω 13 δευτερόλεπτα. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Άμα περάσετε από εδώ, θα το ξέρω τη ζωή σας. Τι διαφορά έχει το Hypercharge του Sprout? Άμα πας πάνω του, σε βαράει. Καλά αυτό. Σκόβει 1000. Δεν 3 ομάδες. μείναμε showdown. Είναι δύσκολη. Είναι πολύ δύσκολη. Όπα, πήρα και το Hypercharge μου, τώρα πρέπει να πάρω και δύναμη. Πρόσεχε τώρα, έχει 12 ο άλλος. Θα σε περιτύχεσαι. Δεν πειράζει. Δεύτερη. Στον ντουο. Πάρα πολύ καλό. Πού να μας δείτε και στο solo πόσο καλοί είμαστε. Μπορεί να κάνω μόνο ένα βίντεο solo. Όχι ρε μόνος, άστα τώρα τα solo. Τι έγινε, τι είπε Στάθη? Ότι πρέπει να κάνουμε subscribe. Συμφωνώ. Άσο το προηγούμενο. Ακούστε τον. Μη φέρνεις και εμένα. Φέρε και εμένα. Λοιπόν, Για ξέρετε γιατί είπα φέρε και εμένα. Φέρε και εμένα έτσι λίγο να γεμίσει καρδιά μου τα subscribe, αυτό εννοούσα. Λέγοντας ότι θέλω να πάρει επιτυχία στο βίντεο. γι' αυτό παιδιά, κάντε μας τη χάρη. Αν ακολουθείς θα μας κάνουν τη χάρη. Και παιδιά, άμα δεν θέλετε Brawl Stars, άμα θέλετε κάτι άλλο, Πείτε μας κανένα Roblox. πείτε μας, κάνα Roblox, τι παιχνίδι και να μην το έχουμε να το κατεβάσουμε. Δεν είναι πρόβλημα. Εμείς δεν έχουμε το ίδιο. Όχι. Μη. Όχι, Στάθη, πρόχεισε. Ένα. Άντυξα μέσα σε όλο αυτό το χάος. Πάμε ρε Άλεξ. Πάμε. Πυροβόλα από μακριά και αν δεν θα ψάσει. Φύγε. Ψάχνω με ξέρεις. Πάμε. Μπράβο ρε Στάθη. Κοίτα. Ο Μπροκ. Εδώ για κάποιο λόγο όταν ξαναγεννιέμαι ελευθερώνω $1 μπρο. Θες μου κάνεις. Ωραία. Τους κλειδώνω εδώ. Δεν είμαι με τόσο καλός με Νταρία.
Άλλαξε. Όχι ρε, τι με έκανε ο Κορντήλιος. Εντάξει, Μου έκοψε το hit, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, σε φάση Καλά τσοπέκι, δεν γίνεται τώρα με Γιάρη. είναι λίγο περίεργο. Θα τον εμπιστευτώ ρε φίλε. Εντάξει. Γιατί είναι καλός Δύο παίκτες δεν έχεις. Hyperdart είναι ένας από τους δύο. Τι δύο ρε, πας καλά. Θες να σου δείξω σε λίγο. Δύο δεν έχω. Μαζί με τους άλλους που δεν έχουν βγει. Εντάξει, άμα δεν έχουν βγει. Έχω και άλλους παίκτες και είμαι μια χαρά. Νομίζω είναι μέσα στη διάδα της Ελλάδας. Επίσης. Εγώ Μόρτις δεν ανταποκρίνομαι. Ξέρεις πόσα Σάβα όσοι υπάρχουν στην Ελλάδα? 11 εκατομμύρια και. Εντάξει, είναι μέσα δεν παίζουν να το βρεις. Οι περισσότεροι παίζουν. Δεν παίζουν. Ναι. Τι είναι, πλέον είναι πιο γνωστό το μπρόκο. Παιδιά δεν μπορώ με Νίκο. Σάβα δεν μπορώ με Στάρ. Ανέξα, 105 τσέπ. Παιδιά, βάλτε και εμένα. Παιδιά, όταν φτάσουμε στη μισή ώρα θα το σταματήσουμε. Βάλτε και εμένα. Παιδιά, αρκετό βίντεο είναι. Βαρεθήκαμε κι εμείς. Βάλτε και εμένα τώρα. Αν είμαστε ντουο, περίμενα. Να παίξουμε wipeout. Να διαπίσεις σωστά. Knockout. Ναι, βάλε νόκα. Όχι ρε, έλα να παίξουμε λίγο. Όχι, knockout! Γιατί είναι θάντ. Είναι εντάξει, knockout. Βάλε νόκα. Οκ, knockout, μέσα knockout. Τι παίξουμε να βάλουμε. Γιατί σήμερα δεν παίζουμε και πολύ καλά ρε φίλε. Άλλες φορές όλοι σου σκίζουμε. Εντάξει. Κάναμε αρκετές νίκες. Περίπου στα μισά είμαστε. Εγώ βάζω level το τέτοιο, τον Kenji. Κοιτάξτε λίγο παίκτες εδώ. Κοιτάξτε παίκτες. Επταράδες. Και έχουμε 50 skins. Θα βάλω NG ρε φίλε, NG. Το λέει εδώ, δείτε παιδιά 89-89. Να δείτε όλοι είναι, εντάξει. Δεν μας πιστέψετε κιόλας. Να, μισό λεπτό. Η Λούμι μόνο που δεν έχει βγει ακόμα. Σε 11 ώρες. Πάμε να παίξουμε. Τι λες πω. Άρα σε 11 ώρες θα δίνουμε. Τέλος πάω. English or Spanish? Spanish. Βρήκα σαν ένα game. Για σταματήστε. Κοίτα λίγο τι πει. Μεστεράκι. Πήρες πlastic. Μεστεράκι. Μαστεράκι Στάθη. Πήρα μεστεράκι skin στην τέτοια. Το γέμι. Το καλύτερο του. Ωραία. Δεν είναι και το καλύτερο. Όχι και το καλύτερο, αλλά τέτοιο. Καλό. Μια gems ήταν, αλλά ιδία. Λες και καλύτερο. Ένα καλύτερο έχει. Όντως. Ο Τζάζος τους παίκτες έχετε ένα skin. Στον παπά μου αυτό έχει. Αυτό είναι skin. Παιδιά, την άλλη φορά θα παίξουμε με καλύτερους παίκτες. Τώρα είπαμε να βάλουμε απλούς για να δούμε πώς θα είναι. Ναι, να δούμε πώς θα πάμε. Επειδή εμείς δεν έχουμε συνηθίσει να παίξουμε. Πώς να το πω τώρα. Να ξέρετε
Οπότε σήμερα παίζει και πάω ξανά. Παιδιά, ήρθε η ώρα να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Οπότε θα σας χαιρετήσουμε. Γεια σας. Άμα σας άρεσε, Like. βάλτε like και subscribe. Ένα καθένας στα 11 εκατομμύρια της Ελλάδας. Στα 11 εκατομμύρια. Και παιδιά, τώρα τελειώνει το βίντεο. Δείτε και τώρα την